Ως τώρα μιλήσαμε κυρίως για την ποσότητα του διαβάσματος, δεν έχουμε πει όμως αρκετά για την ποιότητά του. Έφτασε λοιπόν η ώρα να σας μιλήσω για το δεύτερο μεγάλο μυστικό που θα απογειώσει τις επιδόσεις σας, ένα μυστικό που είναι άγνωστο στους περισσότερους μαθητές και φοιτητές. Υπάρχει μια πολύ σημαντική συστηματική ανασκόπηση όλων των ερευνών που αφορούν τους τρόπους μελέτης, την οποία διεξήγαγε το 2013 ο John Dunlonsky και η συνάδελφή του, η οποία καταλήγει σε εκπληκτικά και απροσδόκητα συμπεράσματα. Link για την έρευνα θα βρείτε από κάτω στην περιγραφή. Το συμπέρασμα της ανασκόπησης είναι ότι οι τρεις δημοφιλέστεροι τρόποι με τους οποίους μελετούν οι μαθητές και φοιτητές είναι αναποτελεσματικοί. Ποιοι είναι όμως αυτοί οι τρεις τρόποι? Είναι το μαρκάρισμα στα βιβλία μας, η καταγραφή σημειώσεων για αυτά που λέει ο δάσκαλος ή αυτά που διαβάζουμε στο σπίτι και τέλος, η πιο δημοφιλής πρακτική, η επανάληψη της ανάγνωσης ενός βιβλίου ξανά και ξανά προκειμένου να το μάθουμε. Ας δούμε λοιπόν κάθε έναν από αυτούς τους τρεις δημοφιλείς και δυστυχώς λανθασμένους τρόπους μελέτης, ενώ παράλληλα θα δούμε με τι πρέπει να τους αντικαταστήσουμε για να απογειώσουμε την αποδοτικότητά μας. Ας ξεκινήσουμε από το μαρκάρισμα. Ήδη το βιβλίο σου εφαρμόζει το μαρκάρισμα με τις επικεφαλίδες του, τα έντονα γράμματα, τα χρωματιστά πλαίσια και αυτό βοηθά τη μελέτη μας. Η εργασία του Dunlonsky αναφέρει ότι το επιπλέον δικό μας μαρκάρισμα έχει βρεθεί ότι δεν προσφέρει ιδιαίτερη βοήθεια στη μάθηση. Παρ' όλα αυτά, αν σας αρέσει να σημειώνετε πάνω στο βιβλίο σας, όπως μου αρέσει και εμένα, οφείλω να ομολογήσω, δεν θέλω να σας αποτρέψω, όμως μην το κάνετε υπερβολικά. Μην κάνεις το βιβλίο καρνάβαλο. 2 χρώματα για ένα περιορισμένο επιλεκτικό μαρκάρισμα μόνο στα σημαντικότερα και τα δυσκολότερα σημεία που σου αντιστέκονται να μάθεις είναι αρκετό και θα δώσει στο βιβλίο σου μια πιο προσωπική όψη. Αν τα μαρκάρεις όλα, περισσότερο κακό κάνεις γιατί δεν θα μπορείς να εστιάσεις στα σημαντικά. Μάρκαρε με μέτρο και μην πέφτεις στη συνηθισμένη παγίδα να νομίσεις ότι επειδή μάρκαρες, έμαθες. Ας δούμε τώρα τον δεύτερο δημοφιλή τρόπο μελέτης, την παραγωγή σημειώσεων και περιλήψεων, είτε για αυτά που λέει ο καθηγητής στην παράδοση, είτε για αυτά που διαβάζουμε στο σπίτι. Και αυτός ο τρόπος έχει βρεθεί ότι είναι ασύμφορος. Ας δούμε τι λέει η εργασία του Dunlonsky πάνω στο θέμα. Η κατασκευή και καταγραφή περιλήψεων για ένα γνωστικό αντικείμενο μπορεί να είναι αποτελεσματική μόνο για μαθητές που είναι πολύ ικανοί σε αυτό. Όμως χρειάζεται εντατική εξάσκηση για να αναπτύξει κάποιος την ικανότητα να φτιάχνει καλές περιλήψεις αυτών που μελετά, πράγμα που καθιστά αυτή την πρακτική μάλλον ασύμφορη. Πολλοί μαθητές και φοιτητές στη διάρκεια της διδασκαλίας γράφουν ακατάπαυστα όσα λέει ο καθηγητής, αντί να παρακολουθούν και να προσπαθούν να κατανοήσουν, παρόλο που αυτά που σημειώνουν υπάρχουν ήδη στα βιβλία τους. Είναι μια κακή συνήθεια και μάλιστα επεκτείνεται και στην σπιτική μελέτη με την κατασκευή περιλήψεων για αυτά που μελετάμε. Περιορίστε αυτή τη συνήθεια. Ενώ το να γράφεις πράγματα είναι γενικά καλό στην εμπέδωση, όταν γίνεται υπερβολικά, μειώνει την απόδοσή σας. Να διαβάζω ξανά και ξανά το βιβλίο ώστε να το μάθω. Η τρίτη και πιο δημοφιλής από όλες τις τεχνικές είναι το διάβασμα ξανά και ξανά αυτό που έχουμε να μάθουμε. Δυστυχώς όμως, με λύπη το λέω, αλλά υπάρχει πλήθος ερευνών που έχουν αποδείξει ότι αυτή η τεχνική που την ακολουθούμε όλοι όταν διαβάζουμε είναι ένας από τους χειρότερους τρόπους μελέτης που υπάρχουν. Θα σας το εξηγήσω με απλά λόγια γιατί συμβαίνει αυτό και με τι πρέπει να αντικαταστήσουμε αυτή την παθητική επαναλαμβανόμενη ανάγνωση. Όλοι γνωρίζουμε ότι το να μαθαίνεις είναι η διαδικασία του να εισάγεις νέες πληροφορίες και γνώση μέσα στο μυαλό σου. Γι' αυτό διαβάζουμε. Το να εξάγεις πράγματα από τον εγκέφαλο προς τα έξω το χρησιμοποιούμε μόνο για τα διαγωνίσματα και τις εξετάσεις. Όμως οι έρευνες δείχνουν ότι η εξαγωγή πληροφοριών από τον εγκέφαλο είναι πολύ καλύτερη στην απόκτηση γνώσης από τη συνεχή εισαγωγή γνώσης μέσα στον εγκέφαλο που γίνεται με το διάβασμα. Πώς γίνεται όμως αυτή η εξαγωγή? Με τα τεστ. Είτε αυτά που σας κάνουν οι καθηγητές σας, είτε ακόμα καλύτερα αυτά που κάνετε εσείς στον εαυτό σας κατά τη διάρκεια των επαναλήψεών σας. Σε μια σημαντική έρευνα που έγινε το 2010 στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον, μαθητές χωρίστηκαν σε 2 γκρουπ. Στο πρώτο γκρουπ διδάχτηκαν ένα μάθημα σε μια διδακτική ώρα και μια εβδομάδα αργότερα πέρασαν από ένα τεστ για να διαπιστωθεί πόσα πράγματα θυμόντουσαν οι μαθητές από αυτό το μάθημα. Στο δεύτερο γκρουπ έγινε το ίδιο πράγμα με μόνη διαφορά ότι στο τέλος της διδακτικής ώρας έκανε ένα μικρό τεστ
στο οποίο απάντησαν σε ερωτήσεις για αυτά που έμαθαν. Οι μαθητές του δεύτερου group είχαν κατά μέσο όρο 30% μεγαλύτερη βαθμολογία στο τεστ που έκαναν μια εβδομάδα αργότερα σε σχέση με αυτούς που έκαναν όλη την ώρα μάθημα. Πώς σας φαίνεται αυτή η θεαματική αύξηση του 30% στη βαθμολογία? Μήπως τη λιγουρεύεστε και για τις δικές σας επιδόσεις στις εξετάσεις? Αν ναι, εφαρμόστε αυτή την τεχνική στη μελέτη σας, που θα πρέπει πλέον να στηρίζετε περισσότερο στο διαρκές αυτοτεστάρισμά σας παρά στη διαρκή επανάληψη της ανάγνωσης του βιβλίου. Ανάλογα αποτελέσματα προέκυψαν και από μία μελέτη του 2011, στην οποία αποδείχθηκε ότι η ανάγνωση μόνο μία φορά από φοιτητές ενός κειμένου, αν συνδυαστεί με αυτοτεστάρισμά τους σε αυτά που έμαθαν από αυτή τη μία ανάγνωση, είναι ως τρόπος μελέτης δυνατότερος στη μάθηση από την επανάληψη 4 φορές της ανάγνωσης του ίδιου κειμένου. Το ενδιαφέρον της ίδιας έρευνας είναι ότι όταν ρωτήθηκαν οι φοιτητές ποια από τις δύο μεθόδους πίστευαν ότι θα παρήγαγε καλύτερα αποτελέσματα στην επερχόμενη εξέταση του μαθήματος, με μεγάλη πλειοψηφία απάντησαν λανθασμένα ότι η επανάληψη της ανάγνωσης 4 φορές θα ήταν πιο αποτελεσματική στη μάθηση. Αυτό δείχνει πόσο έχει επικρατήσει σε όλους αυτή η λάθος νοοτροπία, ότι το διάβασμα είναι ανώτερο του τεστ. Αναμφισβήτητα, όταν δεν ξέρεις κάτι, θα το διαβάσεις. Όμως, αν θέλεις να το κάνεις κτήμα σου, οι επαναλήψεις σου δεν πρέπει να στηρίζονται στην επαναλαμβανόμενη ανάγνωση, αλλά στο διαρκές τεστάρισμα, στη διαρκή ανάκληση πληροφοριών από τον εγκέφαλό σου, αντί για τη διαρκή εισαγωγή πληροφοριών στον εγκέφαλό σου. Γι' αυτό μην αποφεύγετε τα τεστ που σας βάζει ο καθηγητής σας, αλλά να τα εκμεταλλεύεστε σαν μια ενισχυμένη μορφή μελέτης. Το ίδιο φυσικά και στην σπιτική μελέτη προσπαθείτε από εδώ και στο εξής να αποτελείτε σε μεγάλο βαθμό από μικρά quiz που κάνουμε στον εαυτό μας διαβάζοντας. Όταν διαβάζεις μια σελίδα και κλείνεις το βιβλίο προσπαθώντας να πεις απ' έξω τι διάβασες ή να απαντήσεις σε μια λίστα ερωτήσεων που έχεις γράψει, τότε ενισχύεις κατακόρυφα την αποδοτικότητα των ωρών μελέτης σου. Πάμε τώρα να δούμε με τι θα αντικαταστήσουμε τους 3 λάθος τρόπους μελέτης που αναφέραμε. Στην παράδοση του μαθήματος με τίποτα, αφού αφοσιωνόμαστε στην κατανόηση. Ακόμα και αν το μάθημα είναι μάθημα απομνημόνευσης, όπως είναι η βιολογία, η ιστορία, η βαθιά κατανόηση και η κουβέντα με τον καθηγητή είναι ένας καλός εισαγωγικός τρόπος για ακόμα καλύτερη απομνημόνευση. Πολύ καλύτερος από το να κρατάτε σημειώσεις μηχανικά. Ξεκίνα λοιπόν στην τάξη με βαθιά κατανόηση και στο σπίτι συνεχίζεις με μελέτη απομνημόνευσης. Για τη μελέτη στο σπίτι αντικαταστήστε τις σημειώσεις και τις περιλήψεις που φτιάχνατε ως τώρα με μια λίστα σημαντικών ερωτήσεων που καλύπτουν όλη την ύλη που μελετάτε. Αργότερα, όταν έρθει η ώρα της επανάληψης, αντί να διαβάζεις και να ξαναδιαβάζεις το βιβλίο ή τις σημειώσεις του, τέσταρε τον εαυτό σου στις ερωτήσεις που έχεις συγκεντρώσει. Αυτό θα αυξήσει κατακόρυφα τη μάθηση που αντλείς από κάθε ώρα μελέτης σου. Αλλά τώρα γεννάται το ερώτημα πώς ακριβώς θα γράφω τις ερωτήσεις μου και πώς θα τις αξιοποιώ στη μελέτη μου. Μπορείτε να τις γράφετε σε ένα τετράδιο που θα έχετε για αυτό το σκοπό. Στη μία όψη της σελίδας θα γράφετε τη λίστα των ερωτήσεων και στις επόμενες σελίδες θα γράφετε με συντομία τις απαντήσεις ή, αν οι απαντήσεις είναι εκτενείς, τη σελίδα του βιβλίου στην οποία βρίσκονται. Άλλος τρόπος είναι να γράφετε τις ερωτήσεις στις λεγόμενες κάρτες απομνημόνευσης, που στα αγγλικά ονομάζονται Anki flashcards. Είναι ένα μάτσο από μικρότερα χαρτιά, στα οποία στη μια μεριά γράφετε την ερώτηση και στην άλλη την απάντηση. Σε κάθε επανάληψη, όσες κάρτες δεν απαντήσετε σωστά, θα τις βάζετε σε μια άλλη στίβα για πιο συχνή επανάληψη, ενώ όσες απαντάτε σωστά, θα τις κάνετε επανάληψη αραιότερα. Υπάρχει όμως ένας τρίτος τρόπος καταγραφής των ερωτήσεων, που κατά τη γνώμη μου είναι ο καλύτερος. Ειδικά αν μιλάμε για τεράστιο όγκο ύλης, όπως αυτόν στις πανελλήνιες εξετάσεις, στην εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας ή σε ένα δύσκολο μάθημα στο πανεπιστήμιο. Είναι ο ψηφιακός πίνακας επανάληψης. Την ιδέα την είδα σε ένα βίντεο που έχει φτιάξει ένας φοιτητής ιατρικής του Cambridge, το οποίο εξηγούσε πώς κατάφερε να βγει πρώτος σε βαθμολογία σε όλο το πανεπιστήμιο. Η μέθοδος έχει ως εξής. Πρώτον, άνοιξε ένα Excel ή άλλο αντίστοιχο πρόγραμμα όπως το Google Sheets ή το OpenOffice. Να σημειώσω εδώ ότι το OpenOffice είναι η αγαπημένη μου εφαρμογή, την οποία χρησιμοποιώ στη θέση του Microsoft Office. Δεύτερον, δώσε μεγάλο πλάτος στην πρώτη κάθετη στήλη, γιατί εκεί θα γράψουμε τις ερωτήσεις μας. Κατά τη διάρκεια της πρώτης μελέτης, που είναι φυσικά να διαβάσουμε και όχι τεστ, γράψε όλες τις σημαντικές ερωτήσεις που καλύπτουν την ύλη του συγκεκριμένου κεφαλαίου ή ενότητας που διαβάζεις. Στο πρόχειρο παράδειγμα που σας παρουσιάζω, σημειώνω ερωτήσεις ιστορίας στο κεφάλαιο που αφορά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στη διπλανή στήλη πληκτρολόγησε τις απαντήσεις, αν είναι σχετικά σύντομες, έως 2-3 σειρές. Αν οι απαντήσεις δεν είναι σύντομες, γράψε τη σελίδα του βιβλίου στην οποία βρίσκεται η απάντηση.
Τέταρτον, μόλις τελειώσεις την αρχική μελέτη του κεφαλαίου και φτιάξεις την αντίστοιχη λίστα με τις ερωτήσεις σου, χρωμάτισε με άσπρο χρώμα την γραμματοσυρά στη στήλη των απαντήσεων, ώστε να μην φαίνονται οι απαντήσεις όταν κάνεις τεστ. Εκτός αν πρόκειται για σελίδα βιβλίου, οπότε αν θες μπορείς να αφήσεις και ορατή. Πέμπτον, αμέσως μετά τη μελέτη και την καταγραφή των ερωτήσεων, κάνε ένα πρώτο γρήγορο τεστ στις ερωτήσεις που σημείωσες. Κάθε ερώτηση που απαντάς τέλεια, σημείωσέ την με πράσινο γέμισμα. Αν την απαντάς λάθος, βάλε κόκκινο γέμισμα. Και αν την απαντήσεις στο μεγαλύτερο μέρος της λάθος, βάλε πορτοκαλί. Έκτον, στην επόμενη επανάληψή σου που θα γίνει λίγες ώρες αργότερα ή την επόμενη μέρα, επικεντρώνεσαι μόνο σε όλες τις ερωτήσεις που δεν είναι πράσινες. Τις διαβάζεις μια φορά και μετά από λίγη ώρα αυτοτεστάρεσαι σε αυτές αλλάζοντας χρώμα ανάλογα με την ορθότητα της απάντησής σου. Το ίδιο κάνεις και με όλες τις επόμενες επαναλήψεις σου. Έβδομον, στόχος αυτού του παιχνιδιού, γιατί αξίζει να το δεις σαν παιχνίδι, είναι να πρασινίσει ολόκληρος ο πίνακας επανάληψής σου. Όταν πρασινίσει όλος, τότε ασχολείσαι με κάποιο άλλο κεφάλαιο. Μετά από κάποιο διάστημα, ξανακάνεις μια επανάληψη για να δεις αν ξέχασες κάτι. Αν ναι, του αλλάζεις χρώμα και ακολουθείς την ίδια διαδικασία, ώσπου ο πίνακας να αποκτήσει μόνιμα πράσινο χρώμα, όσα τεστ και αν του κάνεις. Σε αυτό το σημείο είσαι έτοιμος να αριστεύσεις στην εξέταση του μαθήματος. Αυτή είναι η βασική ιδέα, αλλά ας δούμε και κάποιες επιπλέον σημαντικές παρατηρήσεις. Μπορείς στο κάτω μέρος της καρτέλας να της αλλάξεις όνομα και να προσθέσεις και άλλες καρτέλες με άλλα κεφάλαια του ίδιου μαθήματος, έτσι ώστε να τις έχεις εύκαιρες ανά πάσα στιγμή και τακτοποιημένες. Αν θες να κρύψεις κάποιες πρασινισμένες ερωτήσεις, ώστε να επικεντρώνεσαι μόνο σε αυτές που δεν ξέρεις ακόμα, μπορείς εύκολα να το κάνεις με ένα δεξί κλικ στη γραμμή, ανά πάσα στιγμή μπορείς και να τις επανεμφανίσεις. Ίσως τώρα μου πεις ότι όλη αυτή η καταγραφή των ερωτήσεων που προτείνω είναι χρονοβόρα και δεν διαφωνώ, χρειάζεται κάποιο χρόνο η ανακάλυψη των ερωτήσεων και η καταγραφή τους στο τετράδιο ή τις κάρτες απομνημόνευσης ή στον υπολογιστή. Όμως, πρώτον, φτιάχνοντας τη λίστα θα διαπιστώσεις ότι δεν είναι τόσο χρονοβόρα όσο νομίζεις και το κυριότερο, η ίδια η διαδικασία της ανακάλυψης και της καταγραφής των ερωτήσεων είναι από μόνη της υψηλής ποιότητας μελέτη. Όχι απλώς δεν χάνεις χρόνο λοιπόν κατασκευάζοντας τη λίστα ερωτήσεων, αλλά αξιοποιείς τέλεια τον χρόνο μελέτης σου. Η μέθοδος δεν είναι κατάλληλη για μαθηματικά και φυσική, γιατί αυτά τα μαθήματα στηρίζονται σε ασκήσεις. Οι ασκήσεις όμως είναι από μόνες τους ένας καταπληκτικός τρόπος αυτοτεσταρίσματος, άρα και χωρίς πίνακα επανάληψης η επίλυση ασκήσεων για τέτοια μαθήματα ανταποκρίνεται σε όλες τις αρχές σωστής μελέτης που παρουσιάζουμε εδώ. Ένα πολύ μεγάλο μυστικό για να εκτοξεύσεις τις επιδόσεις σου στα μαθηματικά και τη φυσική είναι ο λεγόμενος κανόνας των 36 ωρών. Δείτε ποιο είναι το πρόβλημα. Ας πούμε ότι μετά από κάποιο μάθημα στο σχολείο ή στο φροντιστήριό σου, νιώθεις ότι τα κατάλαβες όλα πολύ καλά. Έχεις μια πολύ καθαρή εικόνα στο μυαλό σου αυτόν που είπε ο καθηγητής σου. Όταν όμως ξαναπαρακολουθείς το μάθημα μετά από 5 μέρες, τα έχεις ξεχάσει σχεδόν όλα. Είσαι πάλι στο 0. Αυτό συμβαίνει γιατί διατηρούμε στη μνήμη μας κάτι που καταλάβαμε καλά για πολύ λιγότερο χρόνο από όσο νομίζουμε. Η ξεκάθαρη εικόνα που έχουμε αμέσως μετά το μάθημα μας ξεγελά. Νομίζουμε ότι θα διαρκέσει αρκετές μέρες, όμως δεν διαρκεί πάνω από 1-2 μέρες. Η λύση σε αυτό είναι να εφαρμόσεις τον κανόνα των 36 ωρών, ο οποίος λέει το εξής. Από τη στιγμή που θα καταλάβεις κάτι καλά σε ένα μάθημα, φρόντισε εντός 36 ωρών, δηλαδή εντός 1,5 μέρας, να το ξαναδιαβάσεις λίγο. Και αν πρόκειται για μαθηματικά ή φυσική, φρόντισε ειδικά να ασχοληθείς με τις λυμμένες ασκήσεις. Πιάσε δηλαδή τις λυμμένες ασκήσεις και προσπάθησε να τις λύσεις χωρίς βοήθεια και μετά δες και τη λύση που δίνεται στο βιβλίο σου. Αυτό πρέπει να το κάνεις είτε στην ίδια μέρα με αυτή του μαθήματος, είτε το αργότερο την επόμενη. Έτσι θα κλειδώσει η γνώση μέσα σου και θα διαρκεί για πολύ περισσότερο. Η παγίδα υπάρχει όταν τα μαθήματα απέχουν αρκετές μέρες μεταξύ τους. Για παράδειγμα, όταν κάνω σήμερα φυσική και έχω πάλι φυσική σε 4 μέρες, τότε πρέπει να εφαρμοστεί οπωσδήποτε ο κανόνας των 36 ωρών με ένα γρήγορο διάβασμα, την ίδια ή την επόμενη μέρα. Προσοχή, δεν προτείνω κανένα τρομερό διάβασμα για χάρη του οποίου θα παρατήσεις τα άλλα μαθήματα. Προτείνω μόνο μια εύκολη, γρήγορη εμπέδωση που στα θετικά μαθήματα γίνεται αποκλειστικά με τις λυμμένες ασκήσεις. Εφάρμοσε από αύριο κιόλας τον κανόνα των 36 ωρών και θα εκπλαγείς με την όθηση που θα δώσει στη μάθησή σου. Με αυτό το σύστημα θα μπορείς να είσαι σε εξαιρετική φόρμα στα θετικά μαθήματα με το λιγότερο δυνατό διάβασμα.
Μετά όμως από αυτή τη μεγάλη παρένθεση που αφορούσε τα θετικά μαθήματα, ας επιστρέψουμε πάλι στη μέθοδο της λίστας ερωτήσεων που αφορά περισσότερο τα μαθήματα απομνημόνευσης. Κάθε πότε να κάνω επανάληψη? Οι επαναλήψεις σε μεγάλο όγκο ύλης, όπως αυτόν που έχετε για τις πανελλήνιες εξετάσεις, θα γίνονται σε όλο και μεγαλύτερη απόσταση η μία από την άλλη. Δηλαδή, αφού πρασινίσετε τον πίνακά σας, θα προσπαθήσετε να τον ξαναπρασινίσετε σε μία εβδομάδα. Όταν το κάνετε, θα τον ξαναπρασινίσετε σε ένα μήνα και όταν το πετύχετε, θα τον ξαναπρασινίσετε σε ένα τρίμηνο. Με τελικό στόχο, όταν φτάσετε στο τελευταίο τριήμερο πριν τις εξετάσεις, να πρασινίσετε όλους τους πίνακες επανάληψης του προς εξέταση μαθήματος μέσα σε 1-2 μέρες. Οι διάρκειες που έδωσα της μιας εβδομάδας, ενός μήνα και ενός τρίμηνου είναι ενδεικτικές. Εσείς αποφασίζετε κάθε πότε πρέπει να κάνετε επανάληψη. Προσέξτε μόνο το διάστημα μεταξύ των επαναλήψεων να είναι διαρκώς μεγαλύτερο και δεύτερον, αφήστε αρκετό διάστημα ώστε να ξεχάσετε ένα μέρος των απαντήσεων, γιατί έτσι βάζετε τον εγκέφαλο να δουλέψει σκληρότερα, πράγμα που κάνει πιο δυνατή την αποτύπωση των γνώσεων. Αν λοιπόν κάνατε μια επανάληψη και σας βγήκαν όλα πράσινα με την πρώτη, αυτό σημαίνει ότι την κάνατε υπερβολικά νωρίς. Απ' την άλλη, τονίζουμε εδώ ότι δεν πρέπει να αφήσετε τόσο πολύ χρόνο μεταξύ των επαναλήψεων ώστε να ξεχαστούν όλα, γιατί έτσι πάλι χρειάζεται έξτρα κόπος για να μαθευτούν από την αρχή. Ο πίνακας επαναλήψεων είναι ιδανικό εργαλείο για δύσκολες εξετάσεις με τεράστια ύλη και πολύμηνη περίοδο προετοιμασίας, όπως διπλώματα ξένης γλώσσας, πανελλήνιες εξετάσεις, πανεπιστημιακά μαθήματα κλπ. Για ένα μικρό διαγώνισμα ή τεστ που έχετε για την επόμενη μέρα, ο πίνακας επανάληψης χρησιμοποιείται όπως σας τον έδειξα, με τη διαφορά ότι η λίστα των ερωτήσεων θα είναι μικρότερη και η χρονική απόσταση μεταξύ των επαναλήψεων θα είναι επίσης μικρότερη. Μπορεί να απέχουν για παράδειγμα μισή ώρα ή μία ώρα η μία από την άλλη. Διευκρινίζω ότι αυτός ο προχωρημένος επαγγελματικός τρόπος ενεργητικής επανάληψης είναι προαιρετικός. Εφαρμόστε τον αν έχετε οικειότητα με τους υπολογιστές και αν σας ταιριάζει. Αυτό όμως που πρέπει να κρατήσετε όλοι από αυτό το δεύτερο μεγάλο μυστικό που αφορά τον τρόπο μελέτης είναι: πρώτον, να σταματήσετε να κρατάτε σημειώσεις κατά τη διάρκεια της παράδοσης και να εστιάσετε στην κατανόηση. Δεύτερον, στη σπιτική μελέτη να αντικαταστήσετε τις σημειώσεις και τις χρονοβόρες αυτοσχέδιες περιλήψεις με μια λίστα ερωτήσεων σε τετράδιο, κάρτες ή στον υπολογιστή όπως σας έδειξα, την οποία αφού μάθετε αρχικά θα κάνετε επανάληψη σε όλο και πιο αραιά διαστήματα. Και τρίτον, η κάθε επανάληψή σας να φροντίσετε να είναι επιλεκτική και να εστιάζει κυρίως σε όσα σας δυσκολεύουν και όχι σε όλα αδιακρίτως. Εξαίρεση. Πριν σας είπα να αποφεύγετε να φτιάχνετε χρονοβόρες σημειώσεις και περιλήψεις για τις επανάληψεις σας. Σε αυτό όμως υπάρχει μια μικρή εξαίρεση. Σε εξεταζόμενα μαθήματα και βιβλία στα οποία η πλειοψηφία της ύλης δεν παράγει θέματα εξετάσεων, τότε η κατασκευή μιας καλής περίληψης είναι καλή επιλογή. Αυτό, διευκρινίζω, συμβαίνει κυρίως σε μαθήματα στο πανεπιστήμιο για λίγα κακοφτιαγμένα βιβλία που δεν βολεύουν το φοιτητή και όχι τόσο στο σχολείο που τα σχολικά βιβλία είναι σε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό αξιοποιήσιμα. Με την εφαρμογή των δύο μεγάλων μυστικών της μελέτης που είδατε σε αυτό και στο προηγούμενο βίντεο, δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσει να σας ανταγωνιστεί κανείς από όσους μελετάνε με το συνηθισμένο τρόπο. Όμως υπάρχει ένας τελευταίος κίνδυνος που μπορεί να κάνει τα πάντα να καταρρεύσουν, όσο καλά και αν μελετάτε. Εξαιτίας αυτού του κινδύνου έχουν καταστραφεί αμέτρητες μαθητικές και φοιτητικές καριέρες. Είναι ο λάθος τρόπος ξεκούρασης, που αφορά όχι μόνο μαθητές, αλλά και ανθρώπους κάθε ηλικίας που κάνουν πνευματική εργασία οποιοδήποτε είδους. Αν πιστεύετε ότι ξέρετε πώς να ξεκουράζεστε, τότε βλέποντας το επόμενο βίντεο, πιθανότατα θα αναθεωρήσετε.